Θέλω να δείξω πώς φυτεύω και πώς κάνω τα σπορία μου. Τα κάνω σε ομάδες και τα φυτεύω σε ομάδες. Αυτό είναι κόσμος, αυτό είναι η ρόκα. Έχει κόσμος, δεν έχει πολύ ποικιλία εδώ και μόνο αυτά τα δύο βγήκαν. Πάμε σε ένα άλλο σημείο. Εδώ, για παράδειγμα, έχω βλήτα, ραπανάκια, ωραία. Τι άλλο έχω φυτέψει εγώ, καλαμπόκι. Έχουν βγει και άλλα πράγματα που πρέπει να τα βγάλω σήμερα, αλλά κοιτάω ήλι. Ωραία, ήλι. Ωραία. Και άλλα βλήτα. Και αυτά τα βάζω σε ένα μικρό φυτοριάκι και βγαίνουν σε ομάδες. Για παράδειγμα, εδώ πέρα το καλαμπόκι θα είναι το ψηλό κομμάτι που θα ανέβει προς τα πάνω. Η κολοκύθα θα είναι το έρπον που θα γεμίσει το έδαφος με φύλλα και θα κάνει σκίαση για να μην έχω πολύ μεγάλη εξάτμιση της υγρασίας στους καύσονες και πρέπει να είμαι πρωί βράδυ εδώ και να υποφέρω. Οι ήλιοι επίσης ανεβαίνουν προς τα πάνω, προς τα καλαμπόκια. Και υπάρχουν και κάποια παντζαράκια και τέτοια που ελπίζα ότι άμα ανοίξει λίγο η φάση και αυτά ανέβουν προς τα πάνω και τα φυλλώματα απομακρυνθούν από εδώ και απλωθούν, ίσως θα μπορούσα να έχω και κάποιες ρίζες. Θα δείξω πώς θα πάει αυτό. Ντοματούλες που δεν ξέρω πώς μπήκαμε στα φυτόρια ή μπορεί να είναι και από προηγούμενες, να έχουν βγει μόνα τους γιατί δεν σκάβουμε. Οπότε ό,τι σπόριος πέφτει φυτρώνει. Αυτό είναι μεγάλο συν. Αυτό είναι καλαμποκάκι. Ωραία. Αυτό είναι ραπανάκι που θα βγάλει, όχι δεν ξέρω τι είναι, να πω την αλήθεια. Και έχω βάλει ας πούμε σε αυτά τα φυτόρια που μπήκαν στην ένα, σε αυτή την πεζούλα για παράδειγμα. Έχει κόσμο που είναι λουλούδι που φέρνει μαμούνια που τρώνε τα φυτά μας. Predators. Πλάσματα που τα κυνηγάνε και είναι το φαΐ τους ας πούμε αυτά τα μαμούνια, σκαθαράκια και διάφορα. Αυτό είναι το καλαμπόκι μου που έχει πάει αρκετά καλά, είναι μέχρι εδώ και είναι 25 Μαΐου. Πατάτες από πράγματα που είχαμε πετάξει. Αυτά είναι το μπιναμπούρ τα οποία δεν λένε να πεθάνουν με τίποτα. Τα λουλουδάκια είναι καπουτσίνο που πάντα το σπρώχνω στην άκρη στις πεζούλες. Το έχω κάνει και σε αυτές τις πεζούλες. Και το σπρώχνω στην άκρη όσο μπορώ. Και τα βάζω σε ομάδες. Ραπανάκια, σπανάκι, εδώ καλαμπόκια, κόσμος, ραπανάκια, βλήτα, κάπου εδώ πρέπει να υπάρχουν και κολοκύθες. Έχω βάλει σε διάφορα σημεία κολοκύθες. Να μια κολοκύθα, θα ξαπλωθεί σε όλο αυτό το χώρο. Και να δείξω και πώς είναι όταν τα φυτεύω και πώς είναι τα γλαστράκια στα οποία βάζω τα σποράκια μου. Φτιάχνω ας πούμε 10 μικρά γλαστράκια. Για όσο τα φλέγω. Για παράδειγμα, εδώ έχει 10 μικρά γλαστράκια και μέσα εδώ έχει μεγαλώσει, λέει εδώ, καλαμπόκι, ήλιος, δεν το βλέπω, μπάμια, έχουμε μπάμια, εδώ είμαστε, γίναμε, καρότα παντζάρια, κόλιανδρο, χλωρό κρεμμύδι, φαίνεται γιατί έχει ακόμα το σποράκι του πάνω, το χλωρό κρεμμύδι, που είναι μαύρο, και τάγκετες, δεν θυμάμαι τι λέγεται τώρα στα ελληνικά, αλλά ένα λουδάκι το οποίο προστατεύει όλα τα κυπευτικά από τα κακά μαμούνια, γιατί βρωμάει πάρα πολύ και το αγαπάνε και όλα τα μαμουνάκια που τα θέλουμε. Τα μαμουνάκια που τα θέλουμε, δηλαδή μέλισσες και άλλοι επικονιαστές τα αγαπάνε και αυτοί που μας τρώνε τα φυτά μας τα συχαίνονται. Και όταν μεγαλώσει έτσι, παίρνω το γλαστράκι, το ποτίζω, μαλακώνω το χώμα, ζουπάω αυτό εδώ το σημείο, το βγάζω όσο πιο απαλά μπορώ, γυρνώντας το έτσι, και με το αριστερό μου χέρι ένα φτιαράκι, το σκάβω στο χώμα όπου υπάρχει μπεκάκι για πότισμα, για παράδειγμα εδώ, σκάβω εδώ και τα έχω βάλει σε ομάδες. Οπότε, εδώ έχει άνηθο ας πούμε, εδώ έχει ρόκες, εδώ έχει νομίζω μουστάρδες, έχει ένα ντοματίνι, έχει σκόρδα, έχει μία, το πορτοκαλί πώς λέγεται,
καλέντουλες, δεν γνωρίζω, μια κολοκύθρα που δεν την έβαλα εδώ, ένα βασιλικό, μια παλιά πιπεριά που εδώ έχει αρχίσει να βγάζει τα πρώτα της φύλλα, είναι 4 χρονών, είναι η γιαγιά μας. Εδώ, μπροστά από το θερμοκήπιο, έχει βγάλει τα πρώτα της φυλαράκια, τα πράσινα. Οπότε μπαίνουν σε ομάδες και έτσι το ένα στηρίζει το άλλο και ό,τι τρώω, δηλαδή, για παράδειγμα, τώρα έκοψα αυτά τα φύλλα του σύμφυτου, τα πέταξα κάτω, ο βασιλικός βλέπει φως. Μετά θα πάρω το βασιλικό που σκεπάζει κάτι άλλο από κάτω, το σύμφυτο, θα μεγαλώσει αυτό. Κόβω το σκόρδο, μετά κόβω το άλλο σκόρδο. Ο άνηθος είναι το πιο σημαντικό. Να, ας πούμε εδώ, θα έρθω να πάρω τα φύλλα μου για τη σαλάτα, θα φάω όλα αυτά τα ραπανακοειδή, θα βγει ο άνηθος, θα πάρει ήλιο, θα μεγαλώσει, υπάρχει μια κυκλικότητα. Και αυτό βοηθάει, γιατί έχεις μεγαλύτερη ποικιλία σε μικρότερο χώρο και μπορείς να έχεις πράγματα που βοηθούν το ένα το άλλο, συν λουλούδια για να έρχονται οι μέλισσες να επικονιάζουν και να έχεις παραγωγή. Συν το αισθητικό είναι πάρα πολύ σημαντικό, στη φύση τα πράγματα γίνονται όμορφα και χρήσιμα. Και ακόμα και όσο είναι βία, είναι κομμάτι του πώς θα έπρεπε να είναι στη φύση. Εδώ πέρα το ίδιο έχει γίνει με αυτά, το ίδιο έχει γίνει με αυτά, κάποιοι συνδυασμοί διαφορετικοί, προσπαθώ να βρω συνδυασμούς άλλους. Δεν βρίσκω τώρα τα περισσότερα ραπανακοειδή της προηγούμενης δόσης, αλλά το αισθητικό παίζει ρόλο, γιατί εδώ βλέπει το χρώμα η μέλισσα, έρχεται κατευθείαν. Βρίσκει την αγκινάρα σου, παπ, επικονιάζει και την αγκινάρα σου. Βλέπουμε και μια ουρά γάτας εδώ. Ζεθρίτζο, τι κάνεις εκεί, αγόρι μου? Ζηλόφθονας, εδώ. Ναι, γνωρίζω, δεν σου δίνω την προσοχή μου. Και αυτό είναι ένα σύστημα που πάει πολύ καλά. Επίσης, όταν κάτι βγαίνει πολύ, ας πούμε αυτό είναι από ένα φυτό κίας, το οποίο βγήκαν όλα τα σπόρια της κίας μόνα τους. Αυτά τρώγονται. Τα κόβεις, τα βάζεις στην ομελέτα σου, τα βάζεις στο πέστο σου, τα βάζεις σαλάτα σου, στην ομοία, όπου γουστάρεις. Τα κόβεις, ανοίγει ο χώρος, βγαίνει ο διόσμος. Κόβεις το διόσμο για ένα άλλο πέστο, βλέπει η πιπεριά λίγο ήλιο. Υπάρχει μια κυκλικότητα. Έτσι. Αυτό είναι λειτουργικό για ένα κήπο ενός ατόμου, μιας οικογένειας, ίσως όχι για κήπο παραγωγής. Αλλά αυτά τα βίντεο γίνονται για παρόμοιους κήπους με τους δικούς μας και για άτομα που μόλις τώρα δοκιμάζουν για να προσπαθούν καινούρια πράγματα και να μην μασάνε. Όλους αυτούς που λένε αυτό δεν γίνεται, αυτό δεν δουλεύει, πολλή δουλειά, με παλισδιώσματα, σκεπάσει όλα κτλ. Αυτά. Αυτό είναι ένα bed που έχει πιπεριά, βασιλικό, ντομάτες, ραπανάκια και άνηθο που μεγαλώνουν, μια μικρή μελιτζάνα που μεγαλώνει, άλλο βασιλικό. Εκεί πέρα έχει σπανάκι μάλαμπαρ, το οποίο έχω πάρα πολύ και θα πρέπει να δώσω στον κόσμο. Θα ανέβει εκεί πάνω. Έτσι. Αυτό είναι το σύστημά μας.